Πάμε τώρα από την άλλη πλευρά. Πού είναι καλά αυτό το γλυκό κορίτσι, το κορίτσι μου. Εδώ. Κόπη μου. Ξέρεις, το ότι μπαίνω στα βιβλιοπωλεία. Ήμουν την προηγούμενη εβδομάδα στα public. Εντάξει, κάτι πώς δεν τα ακούσατε τώρα. Πήγαμε να πάρουμε κάτι πράγματα που θέλαμε για, για τα παιδιά, ξέρεις, για ζωγραφιές και τα λοιπά, κάτι βιβλία για το καλοκαίρι και τα λοιπά και τα λοιπά. Και κάθομαι και χαζεύω να δω πόσα βιβλία υπάρχουν στην κάθε μία συγγραφέα που ξέρω. Εντάξει, δεν τους ξέρω και όλους, όσους ξέρω, για να δω, λέω πώς πάει, είναι πάνω, είναι κάτω. Κάθομαι και χαζεύω πώς έχουν φύγει με λίγα λόγια. Ότι θα κάνω και αυτό, να αρχίζω να χαζεύω ποιος πάει, ποιος δεν πάει, τι φεύγει, τι δεν φεύγει, δεν υπάρχει. Εν τω μεταξύ έρχονται πάντα να με συμπηρετήσουν και πραγματικά ευχαριστώ όλο τον κόσμο που το κάνει αυτό και μου λέει, ψάχνετε κάτι. Όχι, χαζεύω. Θέλω να βλέπω τι βγαίνει, τι δεν βγαίνει, τι είναι πάνω πάνω, τι είναι κάτω κάτω, τι δηλαδή βλέπω όγκο πολύ, τι βλέπω να φεύγει. Δεν είναι αυτό το πράγμα, ότι όλα τα πράγματα θέλω να τα βλέπω και από πίσω, δηλαδή να ξέρω και πώς πάει το κάθε τι από όλα αυτά που γνωρίζω. Και να πω κι εγώ. Για πες μου πώς πάνε οι φιλενάδες μου. Πάνε απίστευτα καλά. Ότι ξεκίνησα να διαβάζω το βιβλίο της, της Ρώση Ζαΐρη. Ωχ, παιδιά μου. Ωχ, παιδιά μου, γιατί πρώτον με ακούμπησε εκείνη την ημέρα που πάλι έφυγα ερείπιο. Δηλαδή, όταν ξεκίνησε να λέει την ιστορία με αυτή τη γλυκιά και ηρεμία, με τον τόνο αυτό το φοβερό, με το λεξιλόγιο το υπέροχο που έχει, που σε αγγίζει και σε ηρεμεί, αλλά που και με στεναχώρησε, γιατί έτσι είχε διάφορα κομμάτια. Και ξεκινάω να διαβάζω το βιβλίο, δεν τα αφήνει. Δεν τα αφήνει. Όσε δεν το έχετε πάρει, πάρτε το κόρι για να με θυμηθείτε. Δεν το έχω τελειώσει, διότι η ώρα μου. Τώρα που δεν είμαστε διακοπές, είναι ώρα που κοιμούνται τα παιδιά. Πόση ώρα έχω μέχρι να κοιμηθώ κι εγώ λίγο. Αλλά έστω και αυτό το λίγο θέλω να διαβάσω, ρε παιδί. Μ' αρέσει πολύ. Στενοχωρηθείς περισσότερο με τις χρυσίδες, με το θέμα που έχει καταπιαστεί. Αυτό δεν το έχω παρουσιάσει και δεν το ξέρω ακόμα. Οπότε δεν έχω γνώση. Έχει να κάνει με παιδεραστία και. Τι μου κάνει. Αλλά θα τα πείτε άδεια μας πάει και στην παιδεραστία. Άσε τα παιδιά λίγο ίσια, δεν αντέχω τέτοιες στεναχώριες. Τέλος πάντων, για τα παιδιά θα μιλήσουμε σήμερα. Ναι. Τα θέματα είναι ευχάριστα. Γιατί μπήκε ο Ιούνιος. Τα σχολεία τελειώνουν σιγά σιγά. Τα παιδάκια σας. Σας ενδιαφέρει το πώς μπορείτε να τα απασχολήσετε δημιουργικά μέσα στο καλοκαίρι. Να ξέρουμε τι μπορούμε να βρούμε και τι θα μπορούσε να αρέσει. Γιατί εδώ παίζουν και ηλικίες. Υπάρχουν τα πολύ μικρούτσικα τα οποία δεν διαβάζουν, δεν καταλαβαίνουν, δεν μπορούν να συλλαβήσουν, όμως μπορούν να καταλάβουν από εικόνες και μπορείτε να τους μιλήσετε για μια ιστορία που τα ίδια θα το θυμούνται για να τη βγουν πίσω βλέποντας τις εικόνες. Οδηγούν οι εικόνες στην ιστορία. Υπάρχουν άλλα πράγματα που μπορούν να είναι πιο δημιουργικά τα παιδιά, δηλαδή να διαβάζουν και συγχρόνως δίπλα να χρωματίζουν. Λέω τώρα από διάφορα σενάρια. Παραμύθια τα οποία είναι για ακόμη πιο μικρά παιδάκια, δηλαδή χρονιάρικα, δίχρονα, τα οποία τους πατάς και κανένα κουμπάκι να ακούνε για κάποια μελωδία ή κάποιο ζωάκι που θα κάνει μπε, συγχρόνωση που θα κάνει γαπ, που επίσης αρέσουν στα μικρά παιδάκια. Εξαρτάται την ηλικία του κάθε παιδιού. Εμείς τι ηλικίες θα πιάσουμε σήμερα, λοιπόν, Πόπη μου. Είπα ότι είναι η Πόπη Γαλάτουλα από το εκδόσεις ψυχογιός ή μπήκα και η παγιά σου Πόπη τα νέα σου. Είμαι ικανή. Λοιπόν, θα δούμε βιβλία για παιδάκια προσχολικής ηλικίας από 0 μέχρι 5-6 ετών. Είναι βιβλία με πολύ έντονα χρώματα. Κάτσε να δω και θα σας πω εγώ, θα μου λες και εσύ να με διορθώνεις, ποια είναι, να ξεκινήσουμε από τα πιο μικρά. Δηλαδή, λοιπόν, δεν διαβάζουν, δεν γνωρίζουν ούτε τα γράμματα. Ξεκινάμε με τους ήχους. Με τους ήχους τα αυτοκίνητα. Με τους ήχους. Λοιπόν. Που είναι και χοντρό το χαρτί για να μην σκίζεται, γιατί θέλουν. Αλλά μου το έχεις κλειστό. Πρέπει να βγάλω ασφάλεια. Ναι. Βεβαίως. Και εδώ έχουμε τα οχήματα έκτακτης ανάγκης. Διαβάζουμε την ιστορία και έχει σε κάποιες φράσεις και τα σηματάκια για τα κουμπάκια που λέει τι θα πατήσουμε για να πλήσουμε. Τρελαίνονται με αυτό. Έλα, δεν είναι Ραφίνα. Λοιπόν, αυτά λοιπόν στα πολύ μικρά παιδάκια είναι αυτό που έλεγα με τα κουμπάκια που ακούς είτε ζωάκια, είτε ήχους από αυτοκίνητα, είτε από καράβια, είτε από οτιδήποτε που ουσιαστικά τους ξαπνιάζουν και τους αποσπούν το βλέμμα, είναι ιδανικά για μικρά παιδάκια. Και μη σκέφτεσαι ότι το βιβλίο πρέπει να μπει στη ζωή τους όταν τα παιδιά θα μπορούν να διαβάσουν ή να συλλαβήσουν. Είναι πολύ λάθος αυτό. Τα παιδιά πρέπει να έρθουν πρώτα σε επαφή σαν εικόνα και σαν αίσθηση. Ότι κάποιος μας λέει κάτι που μας αρέσει. Μπορεί να μην μπορούμε καν να μιλήσουμε, να λέμε λίγα λογάκια. Αλλά μας αρέσει αυτό που μας λέει. Και μας αρέσει και να το βλέπουμε και να το φανταζόμαστε και να τα κουμπάμε. Άρα τα παιδάκια με τα βιβλία πρέπει να τα φέρνουμε από πολύ πολύ μικρά σε επαφή. Αυτή είναι η γνώμη μου. Λοιπόν, εδώ. Λοιπόν, η Ροζ Κουκλίτσα που έχει και το κουκλάκι και το βιβλιαράκι για κοριτσάκια. Θα τα ανοίξω και αυτό. Εννοείται. Και για αγοράκια έχουμε το κόκκινο πυροσβεστικό. Τόσα ζελωτή, τι τα βάζετε, ρε παιδί μου, το διέλυσα το κουτί. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Θα το διαλύσω όλο, αλλά τουλάχιστον το βιβλίο. Έχει ένα μικρό και το κουκλάκι. Έχει ήχους. Και έχει και το κουκλάκι. Υπέροχο, υπέροχο. Για πολύ μικρά. Για πολύ μικρά, γι' αυτό είναι και μικρό το κουκλάκι. Τα μικρά μωράκια
τα παιδάκια, τα χρονιάρια, τα δίχρονα, τα δυόμιση χρονών, δεν αγαπούν τα πολύ μεγάλα πράγματα. Λίγο τα τρομάζουν, τα βλέπουν τεράστια. Ενώ αυτά τα αγκαλιάζουν, τα παίρνουν μαζί του στο κρεβάτι του, τα χαϊδεύουν, νιώθουν καλά. Εμένα η μικρή μου, παιδιά, όπου δει μωράκι, αφού λέω. Τα αγκαλιάζει. Όχι, τα φυλάει όλα, ακόμα και σε φωτογραφίε. Αν δει μωράκι, κάνει. Μπα, φιλίπ. Μα έχει κουμπλάρει, λέω. Δεν πιστεύω να ζητάει αδερφάκι με τόση φασαρία μέσα στο σπίτι. Ποτέ δεν ξέρει. Δεν ξέρω, παιδιά, το βλέπω το παιδί συνέχεια με τα μωρά όπου βρει μωράκι, κουκλάκι ή και φωτογραφία, τα φυλάει όλα. Καλό παιδάκι. Λοιπόν, για πες μου λοιπόν. Αυτές είναι οι μελωδίες μας. Ναι. Για να ηρεμούν και χρησιμοποιούν και την αίσθηση της αφής και με το κουκλάκι και με το βιβλίο. Αυτό είναι πολύ ωραίο και δεν το έχω, το κρατήσω. Αυτό βοηθάει και στον ύπνο. Βέβαια. Και μπορεί να το πατάει και μόνο του γιατί είναι εύκολο. Εννοείται. Το δαχτυλάκι. Ναι. Δουλεύει. Ω, τους αρέσει πάρα πολύ. Αυτό τι είναι? Είναι το αντίστοιχο για αγοράκια που είναι το κόκκινο πυροσβεστικό. Και αυτό πάλι με μουσική. Θα στο διαλύσω και μικρό κείμενο. Και μαλακό πυροσβεστικό. Δεν χρειάζεται τόσο ζελοτέιπ, παιδιά. Χαλάσουμε το κουτάκι. Ναι. Έχει και αυτό. Είναι το ίδιο. Σαν τη ροζ κουκλίτσα για αγοράκι. Το κόκκινο πυροσβεστικό. Τώρα να σας πω ότι. Και αγχολητικό για τη μαμά. Τα μορουδιακά αυτά βιβλιαράκια. Άλλο, τα οποία τα ψάχναμε κάτω στα σκούτες, γιατί όταν μεγαλώνουν τα παιδιά, τα παιδάκια με τώρα 8 χρονών, έχει τα βιβλία του, τα άλλα, τη ηλικία του κτλ. Αυτά φαίνονται, σου λέει, πολύ ναι, για μένα. Ναι, όμως που το ίδιο βιβλιαράκι μεγαλώνει παιδιά και στο τέλος τα δίνεται και όλα μαζί σε μια άλλη οικογένεια που ξεκινάει να δημιουργείται και είναι όλοι χαρούμενοι. Και αυτά εδώ μεταξύ τα βιβλία που είναι και χοντρά, αυτά τα πολύ παιδικά, δεν χαλάνε και εύκολα, γιατί τα παιδάκια, όπως ξέρετε, είναι μικρά. Δεν ξέρω αν τα κάνουν και πολύ καλά, τα τσαλακώνουν, τα χαλάνε. Αυτά εδώ τι να πάθει. Και σε 15 χρόνια να το φέρω να το δείχνω, έτσι θα είναι πάλι. Δεν παθαίνει τίποτα. Δεν φτύρονται τα παιδάκια. Λοιπόν, Πόπη μου, τι άλλο, γιατί ξεκινάς εσύ να πεις, αλλά ουσιαστικά εγώ πάλι παρλάρω. Λοιπόν, πολύ ωραία είναι και αυτά τα κουτάκια που έχουν μέσα πάζλα με 36 κομμάτια, αρκετά μεγάλα κομμάτια. Από 4 ετών μπορούν να τα κάνουν και μόνα τους και έχει και ένα βιβλιαράκι με αυτοκόλλητα που κολλάνε τα ζώα της φάρμας. Αυτό τους αρέσει πάρα πολύ. Η φάρμα. Παιδιά, συγκινούμε. Πόσες φάρμες έχω και σε τέτοιο μικρό σκληρό και σε λίγο μεγαλύτερο. Με έχετε φροντίσει πάρα πολύ, Πόπη μου. Ελπίζουμε να περνάνε καλά τα παιδιά. Τα παιδιά μου πολύ καλά με τα βιβλία σας. Λοιπόν, εδώ. Αυτό το βιβλίο αυτοκόλλητα. Καλά, τα αυτοκόλλητα δεν χρειάζεται να σας πω, εσείς έχετε παιδιά, ξέρετε. Παντού. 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 Στο κούτελο ακόμα. Παντού. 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 Ξέρεις πόσες φορές έχω βρει το κουντήριο ρούχων, παιδιά, αυτοκολλητάκια. Δεν ήρθε μια φορά να μου πει ένας συνδραυλικός γιατί είχε μπλοκάρει το τέτοιο με το νερό. Και ανήκε μου λέει, κυρία Μενεγάκη, μου λέει εδώ τι γίνεται. Αρκάζετε λίγο αυτά που κολλάτε πάνω. Λέω πόσα είναι. Μου λέει δείτε και βγαίνει ένας μπόγος τόσος. Φαντάζεστε τόσα παιδιά. Βέβαια. Τόσα χρόνια στο ίδιο σπίτι είχε κάνει πολύ δουλειά το πλυντήριο. Τι να πρώτο ξεκολλήσεις, δεν ξέρεις πού να το βρεις. Αλλά τα παιδάκια τα λατρεύουν. Και όσο πάμε, προχωράμε και για αγοράκια που τους αρέσουν οι δεινόσαυροι. Οι δεινόσαυροι είναι για τα αγοράκια. Πολύ ναι. Μαθαίνεις για τους δεινόσαυρους, είναι για τα μικρά παιδιά, υπάρχουν και αντίστοιχα βιβλία για πιο μεγάλα, μία ιστορία. Η αγαπημένη μου τσαντούλα. Ναι, εδώ έχουμε δραστηριότητα ζωγραφική, κύριο Μπογιέ. Έτσι λέγεται, έτσι δικιά της. Ναι, έτσι λέγεται, ναι. Δεν μπορούσε, γιατί. Χαρούμενα παιχνίδια. Εντάξει, αυτά για κοριτσάκια, αυτοκόλλητα, ζωγραφικές, παιχνιδάκια που έρχεσαι και ενώνεις τις γραμμούλες για να σου βγάλει κάτι. Είναι δημιουργική απασχόληση και πιστέψτε με, είναι πολύ ευχάριστα για τα παιδάκια. Τρελαίνονται. Είναι και ένας τρόπος να ξεφύγουν λίγο από το τάμπλετ. Βέβαια. Σήμερα. Ναι. Πόσο που όλα έχουν έναν εθισμό. Δηλαδή πόση διαφορά βλέπω τώρα στο παιδί που μεγαλώνω τώρα με το πρώτο παιδί που μεγάλωσα που έχουν περάσει 14 χρόνια και η διαφορά, παιδιά, είναι τεράστια. Αυτό που λέμε τώρα για τα τάμπλετ, εγώ θυμάμαι όταν είχα μικρό τον Άγγελο, ήταν συνέχεια με το τηλέφωνο του σπιτιού που το σήκωνε χρονιά και λέει ναι, τίποτα άλλο. Μια ουρίζα με ένα τηλέφωνο. Βλέπω τώρα το μωρό, έτσι και βρήκα ένα τάμπλετ, πατάει κουμπάκια, το κάνει και έτσι, το γυρνάει. Πάει, πατάει αλλού. Βρίσκει φωτογραφίες και λέω: παιδιά, είναι χρονιάρικο. Τι κάνει? Καμία σχέση. Έχεις δίκιο λοιπόν ότι αυτά βοηθάνε λίγο. Έλεος πια με τα τάμπλετ και τα παιδιά και έχουν μια μπροστά τους να μπουν σε αυτό. Είναι και ένας τρόπος να περάσουν και οι γονείς λίγο ποιοτικό χρόνο με τα παιδιά. Ναι, γιατί σε θέλει δίπλα. Έλα, μπαμπά, βοήθησε με να κάνουμε αυτή τη δραστηριότητα. Πολύ και αγχολητικό και το βράδυ βοηθάει λιγάκι ένα 20 λεπτό για να κοιμηθούν πιο ήρεμα. Είναι ζωγραφική, παιδιά. Δεν είναι μόνο αυτό. Πλωτίζουν το λεξιλόγιο τους. Μαθαίνουν να σκέφτονται. Καλλιεργούν τη σκέψη τους.
Γιατί είμαι καλή μαγείρισα. Και αν θαυμάζουμε μόνο πώς τα κολλάνε τα παιδιά και λέει πήρα μπράβο από το σχολείο. Ναι. Έτσι κι εγώ. Πήρα μπράβο ότι είμαι καλή στην κουζίνα. Ναι, με τα αυτοκόλλητα μπορείς να κάνεις κολλάνε. Εδώ η αγαπημένη Έλσα. Ναι, μεγάλη σειρά με Έλσα και Σοφία και αντίστοιχα υπάρχουν και για την Μίνι και για την Μπάρμπι. Αυτό είναι για να μην τα ανοίξω. Αλλά δείτε τα από πίσω. Με κοσμήματα, με σκουλαρίκια, δαχτυλίδια της Έλσας, ναι. Το βιβλίο, όχι αριστερά, βλέπω εδώ καρδούλες που λάμπουν, αυτοκολλητάκια όλα αυτά, αλλά σε πλαστικό, πώς να το πω, δηλαδή όχι χαρτί. Α, το σκληρό το πλαστικό. Και αυτό, Έλσα και Σοφία, είναι μπλοκ για ζωγραφική και δραστηριότητες και να δείξουν τις ιδέες τους. Ναι, και είναι το μπλοκ αυτό που ήταν σαν τα παλιά τα δικά μας. Ναι, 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 τα σπιράλ. Τα σπιράλ, μπράβο. Καλά, τα κορίτσια με αυτά, όλα τα τύπου ψυχρά και ανάποδα και τα λοιπά, πριγκίπισες και τέτοια. Μα τις απόκριες ήταν όλα ντυμένα Έλσα και Σοφία. Βγαίνει και το τσατάκι το βόδο και το φτιάνεις. Λοιπόν, περιμένω γραμμή και πάω σε διαφημίσεις παρακαλώ. Λοιπόν, καλησπέρα στη φίλη μας που είναι έτοιμη να πάρει το δώρο από τις εκδόσεις Ψυχογιός. Γεια σας. Γεια σου, Ελένη. Γεια σου και εσένα, γεια σου. Το όνομά σου. Είμαι η Ρούλα από Ρόντο. Ρούλα, ακούω από την Πόπη Γαλάτουλα από τις εκδόσεις Ψυχογιός. Ποιο είναι το δώρο σου? Αγόρι ή κορίτσι? Έχω κοριτσάκι. Κοριτσάκι. Τέλεια. Να δώσουμε ψυχρά και ανάποδα. Να δώσουμε ψυχρά και ανάποδα, να δώσουμε και τα τρία ψυχρά και ανάποδα που βρήκα εγώ εκεί με για τη δικιά μου κόρη. Ήταν πραγματικά πολύ ωραία και με τις τσαντούλες του. Για σένα με αγάπη. Εγώ, κορίτσια, θα βγάλω μια φωτογραφία τώρα, θα ανοίξω τα βιβλιαράκια μου και θα τις ανεβάσω μια φωτογραφία στο Instagram. Γενικά θα δείτε βιβλία πολλά. Και αύριο, αφού θα έχετε κάνει like στο Instagram σε αυτά που θα δείτε, θα σας δώσω άλλα 9 ονόματα που θα πάρετε παιδικά βιβλία για τα παιδιά σας. Τα λέω καλά. Τέλεια. Τέλεια τα λέω βέβαια. Βέβαια. Να αποθαυμαστώ. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε την Πόπη Γαλάτουλα και τις εκδόσεις Ψυχογιός που ήταν σήμερα κοντά μας και που μας ενημερώνουν και που μας προσφέρουν και πολλά δώρα για τους τηλεθεατές μας. Λοιπόν, κλείνω γιατί ποιος γίνεται, Γρηγόρη? Ο Δυναστείας με το Σωτήρι Μουστάκα και τη Ρένα Παγκράτη. Μετά τη Ρόδο Τσάντα και Κοπάνα χτες, η οποία έσκησε από ό,τι είδα. Θα σας αρέσουν αυτές οι ταινίες, θα τις βλέπετε, θα τις ευχαριστηθείτε κάθε μέρα. Λοιπόν, 4 παρα 10, αποχωρώ γιατί ξεκινάει η ταινία μας. Πολλά φιλιά και θα τα πούμε αύριο. Μουά!